Καλησπέρα σε όλους τους φίλους κυνηγούς και οπαδούς των όπλων. Είμαι ο Νίκος Κωνσταντινάκης και βρίσκομαι στο κατάστημα Naturest στη Βερόνα Σερών, στην όμορφη κεντρική Μακεδονία, στους πρόποδες του βουνού Μπέλες. Τα τηλέφωνα καταστήματός μας είναι 23-23-0-31-82 και 6979-131-132. Επίσης μπορείτε να μας βρείτε σε προφίλ του καταστήματός μας στο Facebook και στο Instagram Naturest ή στα προσωπικά μας προφίλ στο Facebook Νίκος Κωνσταντινάκης και Κωνσταντιάνα Κον. Θα ήταν χαρά μας να σας λύσουμε οποιαδήποτε απορία. Εδώ θα ήθελα να πω ότι είναι η πρώτη μου παρουσίαση όπλου, γι' αυτό με βλέπετε λίγο αγχωμένο και μαγκωμένο, αλλά αυτό θα το ξεπεράσουμε με την πάροδο του χρόνου και τη στήριξή σας φυσικά. Ας περάσουμε στο όπλο που έχω να σας παρουσιάσω σήμερα. Έχουμε μία καραμπίνα ημιαυτόματη της εταιρείας Fabarm, Fabrica Bresciana Army. Πιο συγκεκριμένα ένα όπλο αερίων Magnum, δηλαδή ρύθμιση για 2 και 3 τέταρτα και 3 ίντσες. Το μοντέλο μας είναι το L4S Initial Hunter Maxi. Η Initial Hunter καθορίζει Fabarm τα οικονομικά μοντέλα της L4S και Maxi επειδή έρχεται με προσθήκη φυσικίων 7/1. Εδώ θα ήθελα να πω ότι η Fabarm βγάζει και L4S Initial Hunter χωρίς προσθήκη φυσικίων για όποιον φίλο ενδιαφέρεται να τα αποκτήσει. Τα όπλα έρχονται σε χάρτινο κυβότιο, όπου πάνω αναγράφεται η επωνυμία της Fabarm, ότι τα όπλα είναι 100% κατασκευασμένα στην Ιταλία και το Innovation Design Quality, καινοτομία, σχέδιο, ποιότητα. Όποιος φίλος είχε ή έχει στην κατοχή του Fabarm, είμαι σίγουρος θα συμφωνήσει με αυτό που έχει αναγράψει η εταιρεία πάνω στο κυβότιο. Στο εσωτερικό του κυβωτίου μας θα βρούμε την πιστοποίηση από την κρατική τράπεζα δοκιμών Banco Nazionale di Prova στο Γκαρντόνι της Ιταλίας ότι η κάνη του όπλου έχει δοκιμαστεί στα 1630 μπαρ πίεσης. Εδώ οφείλω να πω ότι η Fabarm είναι η μοναδική εταιρεία που δοκιμάζει τις κάνεις της σε τόσο μεγάλες πιέσεις και η μοναδική εταιρεία που έχει πιστοποιηθεί από την απίστευτη απέτηση του ΝΑΤΟ. Επίσης θα βρούμε το βιβλιαράκι πληροφοριών μαζί με τις φλάτες αλλαγής κλήσεων. Το τσοκοκλειδό μας, τα δύο από τα τρία έξτρα τσοκάκια μας, πολύ μεγάλα έξτρα τσοκάκια μας, τύπου υπερβολής 82 χιλιοστών, που είναι κατασκευασμένα από τα ίδια μέταλλα που είναι και οι κάνεις της Fabarm, 1 και 3 άστρα. Και το όπλο μας φοράει 4 άστρα, οπότε η Fabarm μας δίνει το L4S Initial Hunter Maxi με 3 τσοκάκια, 1, 3 και 4 άστρα. Θα βρούμε τους αρωτηριούχους μας, αυτό το πολύ μικρό και όμορφο κουτάκι, οι οποίοι είναι ταχείας χρήσης, έναν μικρότερο μυωτήρα, το σιδεράκι που κρατάει το ελαττήριο της αποθήκης και τη βίδα της πάπιας, έτσι ώστε άμα κάποιος δεν θέλει να έχει την προσθήκη φυσικίων στο όπλο του, τη βγάζει και τοποθετεί τη βίδα της πάπιας. Δύο αυτοκόλλητα όπου αναγράφεται πάνω Fabarm Tribor. Tribor είναι το σύστημα που χρησιμοποιεί η Fabarm στις κάνες της και πιο συγκεκριμένα πλέον χρησιμοποιεί το Tribor HP. Θα μιλήσουμε γι' αυτό αργότερα. Ένα πάρα πολύ όμορφο όπλο εξωτερικά, από ξύλα γαριδιάς, με μαύρη ανωδιωμένη βάση, κουμπί επαναφοράς κλίστρου και κουμπί cut-off από την αριστερή πλευρά. Το κλίστρο έχει επίστρωση τιτανίου. Πάνω στη βάση επίσης θα βρούμε εγκοπές για χρήση διόπτρας ή red dot, για χώρες σκοπευτηρίου ή για χώρες του εξωτερικού όπου επιτρέπεται. Από την αριστερή πλευρά θα δούμε να αναγράφεται ότι το όπλο είναι 100% κατασκευασμένο στην Ιταλία, ότι είναι καλύμπρα 12 και ότι έχει δοκιμαστεί στα 1630 μπάρ όπως σας είπα πριν λίγο. Και το μοντέλο μας, το L4S με άσπρα και πορτοκαλί γράμματα. Ένα πάρα πολύ όμορφο κυνηγητικό όπλο, εύκολο στην επόμησή του και μισό λεπτάκι να δούμε και πόσο ζυγίζει με την προσθήκη φυσικίων. Είναι στα 3 κιλά και 325 γραμμάρια. Ας πάμε να δούμε το όπλο μας και εσωτερικά.
προστίκη αποθήκης φυσικίων, ο μεγαλύτερος μυαλωτήρας, με συγχωρείτε, και το ελαττήριο της αποθήκης. Ένα πιστόνι πολύ εύκολο στην προσαρμογή του, χωρίς πολλά δαχτυλίδια και εύκολο στο καθαρισμό του. Οι ράγες του κλίστρου πολύ στιβαρές και ανοξίδωτες και το ελαττήριο επανάταξης του κλίστρου δεν βρίσκεται στο κοντάκι σε γωνία 15 μοιρών, αλλά περιβάλλει την αποθήκη φυσικίων και αυτό είναι πιο εύκολο για μας τόσο στο καθαρισμό του, όσο και αργότερα μετά τη ρήξη πολλών φυσικίων στην αλλαγή του. Και τώρα ας περάσουμε στη κάνη της φαμπάρου, στο ατού της φαμπάρου. Κάνες χρωμιωμένες εσωτερικά που με υπερσύγχρονα μηχανήματα γίνεται εις βάθος τρυπανισμός, που δημιουργούνται δύο μεγάλοι κόνοι προσαρμογής και δύο αυλοί. Μπαίνει το φυσίγγι μας, υπάρχει ένας πάρα πολύ μεγάλος κόνος προσαρμογής εδώ πέρα, ξεκινάει το φυσίγγι μας με αυλό 18,7. Κάπου εδώ παροδικά αρχίζει και συσφίγγει η κάνη και καταλήγει σε αυλό 18,4 με ένα κενό μετά 5 χιλιοστών και ρατσόπ τύπου υπερβολής 82 χιλιοστών. Με αυτό τι έχει καταφέρει η Fabarm? Έχει καταφέρει καλύτερες κατανομές καγίων και γρηγορότερες τουφικές. Οπότε η Fabarm μας ελκύει να αγοράσουμε πολύ τα όπλα της. Έχει φτάσει στο επίπεδο πολύ ψηλά. Τα όπλα είναι πάρα πολύ εύκολα στο λύσιμο και στο δέσιμο, στο καθαρισμό τους. Και τώρα ας δούμε το L4S σαν Initial Hunter χωρίς την προσθήκη φυσικίων. Ορίστε. Ένα πάρα πολύ όμορφο και κομψό κυνηγοντούφικο. Πιο ελαφρύ τώρα βέβαια, χωρίς την προσθήκη φυσικίων. Ας δούμε το βάρος του. Τρία κιλά και 120 γραμμάρια. Το όπλο είναι με 71 εκατοστά κάνει και η Fabarm μας δίνει 3 χρόνια εγγύηση. Αν σας άρεσε το βίντεο μπορείτε να κάνετε ένα like, ένα subscribe και να χτυπήσετε και το καμπανάκι για να είστε από τους πρώτους που θα δουν τα επόμενα μου βίντεο. Καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα με υγεία σε όλους. Να είστε καλά, θα τα πούμε.